Καλημέρα. Είναι 25η Μαρτίου. Φυσάει. Όπως μάλλον ακούτε. Και εγώ σκαρφαλώνω. Ξαναπάμε επί κύλο. Έκανα άλλη μια αναγνωριστική προχθές. Πιο καλή. Οπότε σήμερα πάμε λίγο πιο στοχευμένα. Και δεν έχει και τέτοιο σήμερα. Είναι μεσημέρι, 12 η ώρα. Οπότε δεν έχουμε το να προλάβουμε το φως. Και συνεχίζουμε το σκαρφάλωμα. Μπήκαμε στα χωμάτινα βέβαια τώρα. Από εδώ πέρασα και τις προάλλες. Αν δείτε το προηγούμενο βίντεο. Απλά ήταν καθαρά Δευτέρα και γινόταν χαμός από χαρταϊτούς. Έβρεχε όλο το βράδυ. Οπότε ήλπιζα να έχουν μαλακώσει λίγο το τερέν. Αλλά όπως το βλέπω, παπάρια. Το άλλο που έκανα σε σύγκριση με την τελευταία βόλτα, έριξα λίγο την πίεση στις αναρτήσεις. Πολύ λίγο τον αέρα. Γιατί παρατήρησα ότι ήμουν σχεδόν στα μισά της διαδρομής μπροστά, ειδικά. Λίγο πάνω από τα μισά τελικά. Οπότε υπήρχε πολύ κομμάτι αχρησιμοποιητό. Οπότε σίγουρα και αυτός μου βάλει ότι ένιωθα το τερέν πολύ σκληρό. Θα άλλαξε δραστικά. Θα δούμε. Και έχω και ψηλά την πίεση ακόμα στα λάστιχα. Είναι 22 μπροστά, 24 πίσω. Αλλά όταν πάμε στα πιο hardcore θα τη ρίξω πάλι. Δηλαδή μάλλον κάπου εδώ. Εδώ έχει ένα βάρβαρο σκαρφάλωμα. Λοιπόν, δεν έβαλα να μετρήσω πίεση, αλλά είμαστε σίγουρα κάτω από τα 15 θα πω. Και πάμε να δούμε. Τις προάλλες δεν το έβγαλα όλο αυτό το σκαρφάλωμα. Θα δούμε σήμερα. Δεν νομίζω ότι θα το βγάλω πάλι γιατί θα δείτε προς τα πάνω. Όχι. Αυτό ήταν. Τσέκα εδώ. Λοιπόν, έχει μικρό κατέβασμα τώρα. Επειδή γενικά η φάση είναι να μυρίζει χωριό. Και εδώ με αυτό, πολύ σκάτω. Νομίζω από εδώ έχω πάει. Κοίτα πέτρα ρε φίλε. Λοιπόν, το πλάνο είναι μάλλον να πάμε κάπου προς τα εκεί πάνω. Δεν ξέρω αν θα φτάσω, αλλά θα δούμε. Αυτή είναι η γενική κατεύθυνση. Το ρολόι μου τα έχει παίξει, γιατί λέει ότι έχω 166 παλμούς, που δεν έχω. Είχα πριν, αλλά μάλλον έχει χρόνο καθυστέρηση. Και εδώ ευθεία προχθές ήταν μια κυρία, ρε φίλε. Βασικά ήταν αγριογούρνα. Και θα μου πεις, OK, δεν είναι τόσο περίεργο όσο πλέον. Αλλά το περίεργο είναι ότι μια κυρία τα τάιζε. Τα τάιζε. Όχι από μακριά, ήταν δίπλα τους. Λες και ταΐζε σκυλάκια. Τι να πω. Και όποιον πει, και την πειράζει που τα τάιζε, για να έρθουν εδώ κάτω και αυτά πεινάνε. Σωστό, για να φτάσουν εδώ κάτω που πεινάνε. Το σημαίνει ότι δεν έχουν τροφή στο βουνό. Αλλά αυτό σημαίνει, όπως με τα εξοικειωμένα ζώα, σκύλο γάτα, ας πούμε, τα οικόσιτα. Άμα τα αγριογούρουν να μάθουνε, μετά δεν θα ψάχνουν για τροφή. Και απλά θα κατεβαίνουν κάτω στην πόλη και θα περιμένουν κάποιος να τα ταΐσει. Που σημαίνει ότι θα βλέπεις όλο και περισσότερα και πολύ πιθανώς προφανώς θα γίνουν και πιο επιθετικά, γιατί όταν δεν βρίσκουν θα προσπαθούν να βρουν. Το ίδιο το μεταξύ ισχύει και με τα ελάφια στην Πάρνηθα, ας πούμε, που έχει σίγουρα. Που υπάρχουν δεκάδες ταμπέλες που λένε μην ταΐζετε τα ελάφια και πάει κάθε βλαμμένη κομμενίτσα και τους δίνει μαρούλια και καρότα για να κάτσουν να τα βγάλει φωτογραφία δίπλα τους και μετά λέει αχ, είναι πολύ κοκαλιασμένο, αδύνατο. Να γιατί. Τώρα ο αέρας με πηδάει και είναι τέρμα ανάποδα από εκεί που πάω. Λοιπόν, όχι, δεν θα κάνω ακόμα break. Πάμε λίγο ακόμα. Εδώ. Break. Ξυλοκάρδια. Λοιπόν, γενικά πάω κάπου ψηλοευθεία. Λίγο πιο εκεί. Κάνει δεξιά και συνεχίζει να ανεβαίνει. Προς τα εκεί θα πάω. Και θα δούμε που θα φτάσουμε. Είχε βαρβάτια ανηφόρα. Πάλι. Οπότε σε κάποιο σημείο μάλλον θα σπρώξουμε πάλι. Λοιπόν, let's go! Πίσω ανάρτηση την έχω βάλει στο πιο σφιχτό
Είναι οριακά κλειδωμένο ουσιαστικά. Κουνιέται απειροελάχιστα μόνο σε πολύ μεγάλο χτύπημα. Τώρα με το πετάλι δηλαδή παίζει να έχει μισό χιλιοστό κούνημα κι άμα. Και το μπροστά είναι λίγο πάνω από τη μέση, σχετικά σφιχτό δηλαδή. Ξανά επειδή από όσο βλέπετε τώρα έχουμε φλατίδι. Φλατίδι εννοώ δεν είναι πολύ ανώμαλο. Λοιπόν, όχι εδώ, στην επόμενη νομίζω πάω. Εδώ βλέπω ότι κρατάει λίγο νερό, το χώμα, είναι νοπό, το οποίο είναι καλό. Λοιπόν, εδώ στρίβω. Και από εδώ μάλλον θα κατεβούμε μετά αριστερά. Και από όσο βλέπετε έχουμε πάλι μια φορά καλή. Και εγώ σε λίγο μάλλον θα κατέβω και θα σπρώξω πάλι. Δεν έχω ταχύτητα. Και εδώ με ξαναπιάνει και ο αέρας τώρα. Όχι. Όπα. Γύφια εδώ. Πέταξα τον καφέ. Πάντως, δεν μπορείς να πεις. Έχουμε θέα. Και από όσο φαίνεται είμαστε πιο ψηλά και από το Λυκαβητό. Λοιπόν, αν είστε σκατόγιδα οι Έλληνες, να μην έρχεστε στα βουνά. Λοιπόν, για πάμε. Για πάμε. Δεν ξέρω πόσο πάει ακόμα. Το σκαρφάλωμα εννοώ. Αλλά θα μάθουμε. Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Εννοείται καβάλετε πρόκειτος. Προφανώς. Ξανά πέφτει λίγο η κλίση. Για να δούμε εδώ. Και άλλα σκουπίδια. Χυμός αυτή τη φορά. Τέλεια. Από εδώ κατεβαίνει μονοπάτι. Πολύ σπασμένο πλακάκι. Και έχω και την πίεση χαμηλά, το οποίο δεν βοηθάει. Πού να πάμε? Εδώ έχει βελάκια. Που σημαίνει ότι έχει μαρκαρισμένα μονοπάτια. Να το δω αριστερά. Το Ρόκι, το οποίο προφανώς είναι για πεζούς. Νομίζω αυτό είναι Πετρούπολη, Κηπούπολη, κάτι τέτοιο. Νομίζω θα πάω. Ας δούμε λίγο το κινητό. Λοιπόν, αριστερά εδώ, δεξιά και δεξιά μετά, με βγάζει σε κάτι που λέει στο Google Maps Tree. Και θα υποθέσω ότι είναι ένα δέντρο καλούτσικο που φαίνεται εκεί πάνω. Και αν δεν κάνω λάθος, βλέπω και ένα ταξί κάτω από αυτό το δέντρο, το οποίο είναι πολύ περίεργο. Δεν ξέρω αν μπορούν να ανέβουν γιοταχή τόσο εύκολα. Δεν είναι ότι είναι απαγορευτικό αυτό το τερέν, αλλά ξέρω εγώ. Ο μόνος λόγος που σκέφτομαι που θα μπορούσε να ανέβει ένα στα Ρήφας εκεί πάνω, να ήταν ο fake taxi τα Ρήφας. If you know, you know. Από όσο έχετε καταλάβει, μάλλον επίσης δεν έχω συγκεκριμένη διαδρομή. Έχω μια γενική κατεύθυνση. Θέλω να πάω όσο πιο ψηλά μπορώ, παύλα αντέχω, για να ξεκινήσουμε μετά κατάβαση. Ιδανικά από μονοπάτια και όχι από αυτά τα fire roads, αλλά αυτό θα το δούμε. Μπορεί να βάλω λίγο αέρα στα λάστιχα γιατί μάλλον το έχω παρακάνει. Θα δούμε. Πέρανε και τα αεροπλάνα από πάνω. Αέρας. Ωραία. Πολύ πιο βατό. Για να δούμε. Εδώ πάει το δέντρο. Πάμε να δούμε. Μου έχουν πει πετραδάκια στο παπούτσι. Θέλει γιατί δεν έγραφε κάμερα. Περάσανε πάρα πολύ κοντά από πάνω μου αεροπλάνα. Πολεμικά εννοώ, της αεροπορίας πολεμικής. Αλλά δεν έγραφε κάμερα, fail. 2 σε 130, 2 fighters, τα δύο δεν ξέρω τι ήταν. Και ένα πολύ πιο μεγάλο, σε φάση έμοιαζε οριακά με πολιτικό εννοώ, ξέρεις έτσι μακρύ, μεγάλα φτερά, τουρμπίνες. Αλλά δεν ήταν πολιτικό. Όχι τόσο μεγάλο όσο πολιτικό, αλλά παρόμοιο στυλ. Το δέντρο λοιπόν ήταν ήδη όντως ένα δέντρο. Και το κίτρινο ταξί που έλεγα δεν ήταν ταξί, ήταν απλά ένα κίτρινο αμάξι. Και ήταν ένα ζευγάρι φωτογράφοι που βγάζαν τα αεροπλάνα. Πάμε λίγο αυτό εδώ και βλέπουμε. Λοιπόν, πάμε μέχρι την Κεραία και βλέπουμε. Από εκεί μάλλον είναι η Μάνδρα. Μπορεί να λέω και Παπαριές. Κάτσε να δούμε.
Φυσάει πολύ εδώ, πιάνει γιατί είμαστε ψηλά. Λοιπόν, ασπρόπυργος είναι από εκεί. Μα είστε. Εδώ είμαστε για να καταλάβετε. Άρα ναι, δεν θα πάω άλλο από εδώ. Θα γυρίσουμε πίσω και θα ξεκινήσουμε να δούμε μονοπάτια σιγά σιγά. Λοιπόν, έβαλα λίγο αέρα πίσω, απλά και μόνο για λίγο παραπάνω support. Λοιπόν, τώρα έχουμε τον αέρα πλάτη, αλλά είτε πλάτη είτε μπροστά. Θέλω να φύγω από εδώ το ψηλά, γιατί είναι ενοχλητικός. Γιατί εντάξει, δεν κάνει και ζέστη. Να έχει 14-15 βαριά. Αυτές τις τελευταίες 10 μέρες είναι λίγο κλάμα ο καιρός στα Αθήνας. Ακόμα κλειδωμένη πίσω, εντάξει. Κι άλλα ή τα ίδια που κάναν κύκλο, δεν ξέρω. Λοιπόν, αριστερά και δεξιά είχε λίγο μονοπατάκι, οπότε δεν πάω πάλι από το φάερο. Αν και μάλλον στην ίδια σημεία θα δω. Αλλά θέλω λίγο μονοπατάκι, οπότε πάμε από εδώ. Ξεκλειδώ λοιπόν, μπρος πίσω τώρα. Πάμε εδώ δεξιά. Ρε μαλάκα. Λοιπόν, είναι καλύτερα την άλλη φορά. Προφανώς παίζει όλο και ο αέρας, αλλά και η ανάρτηση. Μαλάκωσα. Για το μονοπάτι. Κοίτα εδώ. Ίσως να ακούτε, βρίσκω συνέχεια τα πετάλια μου κάτω. Θέλω κάποια στιγμή να βάλω κοντύτερα βραχίονες, δεν ξέρω πώς το λένε αυτό. Σάπιο το μονοπάτι. Oh well. You get what you get and you don't get upset. Τώρα από εδώ μας πετάει προς ασπρόπυργο, που σημαίνει ότι μετά θα έχω σκαρφάλωμα. Αλλά θέλω μονοπάτι, πάμε λίγο. Και βλέπουμε, το πολύ γυρνάω. Μ' αρέσει το αριστερά. Γράφει. Τελικά θέλω ντουράκι, όχι απλά μακρύτερα. Βραχίονες ή όπως τα λένε αυτά. Σημαίνεται φαγνός. Οκ. Και πάμε από εδώ. Όχι! Άμα σας λέω, βρίσκουν τα πετάλια μου συνέχεια. Θα δω μάλλον δεν πάει κάπου. Να δούμε. Έχει και κρυμμένες πέτρες εδώ στα χορτάρια.
Λοιπόν, η ταμπελίτσα πιο πίσω έλεγε κυνηγετικό σύλλογο σε Γάλεο. Αυτές είναι οι κεραίες που βλέπαμε και πριν εντωμεταξύ. Και άλλα μαρκαρισμένα μονοπατικά εδώ. Βρήκα αμάξι από πίσω μου και δεν το πήρα χαμπάρι. Με τα ακουστικά. Λολ. Ζω εκπαίδευση σκέλη, αγόρευε το κινητό και έχω φαρμακείο. Nice. Το οποίο θέλω να δω από περιέργεια αν έχει τίποτα μέσα. Εάν τα έχουν ρημάξει. Δεν έχει απολύτως τίποτα. Λοιπόν, πάμε σε αυτή την κορυφή και ξεκινάμε το κατέβασμα και την επιστροφή. Γιατί κοντεύει μία. Και όπως είπαμε και καθαρά Δευτέρα, που σημαίνει μπακαλιάρος. Οπότε ναι, πρέπει να γυρίσω να ετοιμαστώ και για φαγή κλπ. Τι καθαρά Δευτέρα έχω, 25 Μαρτίου, δεν είναι καθαρά Δευτέρα. Δεν έχει ξαναπιάσει ο αέρας εντάξει. Εδώ στην πλαγιά. Διασταύρωση, οι κεραίες είναι αριστερά. Άρα αριστερά θα πάμε. Μονοπατάκι εδώ, μείνει. Ίσως να το πάρουμε στο γυρισμό, αν δεν βρούμε κάτι καλύτερο πάνω. Και ξαναεπιστρέψαμε στην ελληνική πέτρα. Λοιπόν, ο αέρας προφανώς χειροτερεύει όσο ανεβαίνουμε πιο ψηλά και πιο εκτεθειμένα. Λοιπόν, αυτή εκεί είναι η κεραία που περάσαμε πριν νομίζω. Και αυτές είναι οι καινούργιες. Να έρθω με τον παπί. Η παλιή του καναλιού. Ίσως να θυμάστε τη βόλτα στον ημιτό με τον παπί. Η καινούργια μπορείτε να τη δείτε εδώ, πάνω δεξιά, ή να κάνετε απλά ένα refresh όσοι θέλετε. Το 3-part αυτό. Ίσως θα ήταν ενδιαφέρον να έρθουμε και από εδώ. Γιατί έτσι κι αλλιώς έχω υποσχεθεί μοτοβίντεο. Αλλά όπως είπαμε ο καιρός δεν έχει βοηθήσει. Και έχει και βανάκι εδώ, με ρεύμα, γεννήτρια. Λοιπόν, είπαμε κορυφή και θα πάμε κορυφή. Κι άλλο βανάκι εδώ. Πού σας φέρνω? Όχι, πού σας φέρνω? Nice. Λοιπόν, νομίζω θέλει φωτογραφία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πώς θα κατέβουμε. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck, νομίζω χτύπησε ο δίσκος. Oh well, είναι mountain bike, θα συνέβαινε κάποια στιγμή. Λοιπόν, πάμε προς τα κάτω. Πάμε να δούμε πώς θα κατέβουμε τώρα. Πρέπει να ανοίξουμε. Ναι, από εδώ ανέβηκα. Άρα μέχρι τώρα τουλάχιστον δεν έχουμε μονοπάτι. Για να δούμε. Να κόψει λίγο αέρας θέλω. Λοιπόν, έχω βάλει αριστερό πόδι μπροστά, που συνήθως έχω δεξί. Είναι πάρα πολύ περίεργο. Σε φάση δεν με πονάει το γόνατο, όπως με πονάει όταν είναι πίσω, αλλά έχει αρχίσει να καίγει τη γάπη. Νομίζω το σκέιτ αυτό το λένε goofy, που να βάλεις ανάποδα. Δεν νομίζω έχει το μονοπάτι. Να ρίξουμε ένα βλέφαρο. Μάλλον έχει, αλλά δεν νομίζω ότι μπορώ να το κατέβω. Ναι, σίγουρα δεν μπορώ να το κατέβω. Λοιπόν, το ποικίλο μέχρι τώρα ενδιαφέρον, αλλά πολύ πετάλι.
δεν έχει ιδιαίτερο καταβατικό ενδιαφέρον, τουλάχιστον από όσο έχω καταφέρει να βρω, όχι από την από εδώ μεριά. Ίσως να έχει προς τον Ασπρόπυργο, αλλά αυτό σημαίνει ότι πρέπει να ξανανεύεις. Να δείτε και την ανελαίτη πέτρα. Κάπου από εδώ μέσα μπήκα, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, από εδώ δεν πήγαινε. Λάθος. Έκανα ακριβώς το ίδιο πράγμα και τις προάλλες. Και πήγα αριστερά νομίζω. Μάλλον δεν ήρθα ούτε από εδώ. Oh well. Πολύ λάσπη. Για να δούμε και απέναντι τι έχει. Σπασμένα γυαλιά έχει αρχικά. Αλλά έχει και μονοπάτι. Θα γεμίσουμε λάσπες τα πάντα τώρα. Αν δεν έχω γεμίσει ήδη. Ναι, οκ, θα χρειαστεί πλύσιμο το ποδήλατο. Και τα ρούχα μου. Οκ, δεν ήταν τίποτα. Ήταν ένα bypass. Καλό bypass. Πρέπει να έρθω από εδώ, δεν θυμάμαι. Ναι, από εδώ ήρθα. Yes, λοιπόν, πάμε. More speed. Αου, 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 αου. Πολύ αγκάθι. Πολύ κλαδί στη μέση. Και πολλές πέτρες στα παπούτσια μου. Γιατί είμαι τόσο χέστης? Ναι, και τώρα έχουμε βγει ακριβώς εδώ που ήμουν και τις προάλλες, που σημαίνει ότι πάμε σε ανελαίτη πέτρα και μετά πάμε σε σκαρφάλωμα για να βγούμε more or less εκεί που ξεκινήσαμε. Κοίτα εδώ σκουπίδια ρε μαλάκα, κοίτα εδώ. Θα ξαναβάλω μια τα τσιμουχάκια κάτω. Θα πιω και μια τζούρα νερό. Την τελευταία τζούρα νερό. Και η τράπεζα μου στέλνει ειδοποιήσεις. Είναι κάπως πιο καλά νομίζω από τις προάλλες, αλλά είναι μάλλον λόγω της ανάρτησης. Τουλάχιστον έχει κόψει ο αέρας. Να πάω από εδώ, δεν πήγα από εδώ τις προάλλες. Νομίζω ότι δεν φαίνεται να πηγαίνει. Να, όχι, κάτι φαίνεται να πηγαίνει. Τι ώρα είναι? 1 και 20. Πάμε. Το πολύ μπορεί να βγει κανένα μαντρόσκυλο. Μελίσια. Άρα δεν έχει μαντρόσκυλα.
καινούργια διαδρομή ξανά τώρα. Πάλι δεν ξέρω ακριβώς που πάω. Έχω τη γενική κατεύθυνση. Μάλλον. Για να δούμε. Τελώνα! Όχι! Καλαμενήσια. Βαριέρα. Όχι, παίζαμε με τα παιδιά πολύ πάλι. Μην αγγίζετε τυχόν βήμα. Ναι, είμαστε στα παιδιά πολύ. Πώς γίνει αυτό ξανά. Όχι, ξέρω που είμαι. Ακούστε. Θα μαζέψουμε κανένα σφαιρούλα. Ας μαζέψουμε. Βαριά να κατέβα να ψάξω το βιόλες. Σκουπίδια εδώ τυγκά. Much more like it. Νομίζω ότι ξέρω που είναι. Πρέπει στην πρώτη βόλτα να έρθω από εδώ ανάποδα. Λοιπόν, πρέπει να καταφέρω να βγω από εδώ μέσα πάλι. Και μάλλον θα καταλήξω να βγω πίσω από το Αττικό. In anyway, ψάχνω διέξοδο στον πολιτισμό, να το πω έτσι. Οπότε θα σας αφήσω εδώ. Ελπίζω να σας άρεσε. Νομίζω ήταν πιο ενδιαφέρουσα και η βόλτα και μάλλον και το βίντεο κατ' επέκταση από το προηγούμενο. Έχω υποσχεθεί μου το βίντεο και να φοράτε το gear σας, να φοράτε κάτι ελάχιστο το κράνος σας. Κάντε like, κάντε subscribe. Δείτε το προηγούμενο βίντεο εδώ πάνω αν θέλετε και το βίντεο από τον ημιτό με το παπί και θα τα πούμε στο επόμενο. Λοιπόν, bye!